Στο σημερινό επεισόδιο, μια που είναι για τα καλά πια καλοκαιράκι, καλό καλοκαίρι κιόλας, θα αφήσουμε λίγο τα σκληροπυρηνικά ιστορικά θέματα και θα πιάσουμε ένα θέμα της καθημερινότητας. Ένα θέμα με το οποίο δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει ασχοληθεί. Θα μιλήσουμε για αγάπες και έρωτες. Και θα μου πεις τώρα τι ιστορικό ενδιαφέρον μπορεί να έχουν τα ρομάτζα. Έλα όμως που έχουν, γιατί δεν θα δούμε απλώς ερωτικές ιστορίες ή γλυκανάλατες περιγραφές. Θα δούμε με ντοκουμέντα πώς εξέφραζαν οι νέοι άνθρωποι της Ευρώπης τα συναισθήματά τους σε μια εποχή που κάθε άλλο παρά ερωτική μπορείς να την περιγράψεις. Μια εποχή πολέμων, βασανιστήριων και ιδεολειψιών όπως την έχουμε στο μυαλό μας, δηλαδή στο Μεσαίωνα. Οπότε air condition στο full, κρύο καφεδάκι και ακούστε πώς είχαν τότε τα πράγματα. Θα ξεκινήσουμε από κάτι μπρουτάλ για να καταλάβετε ότι ο ρομαντισμός δεν έλειπε το Μεσαίωνα ούτε στους κατά τα άλλα σκληρούς πολεμιστές στα ίσως πιο αφιλόξενα εδάφη της Ευρώπης, τους Vikings. Αυτό εδώ το κομμάτι από κόκαλο κάποιου βοδιού βρέθηκε σε μια ανασκαφή στο Όσλο, χρονολογείται κάπου στο 1200 και πάνω του έχουν χαραχτεί ρούνι που είναι μια μορφή γραμμάτων που χρησιμοποιούνταν στη μεσαιωνική Σκανδιναβία. Αυτό που γράφει πάνω του είναι η φράση «φύλαμε». Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε αν δόθηκε από άντρα σε γυναίκα ή το αντίθετο, ούτε τις συνθήκες πίσω από τις οποίες χαράχθηκε, μπορούμε όμως να διακρίνουμε τη λακωνικότητα και την αμεσότητα των Vikings στο να εκφράσουν τις επιθυμίες τους σε κάποιο άλλο άτομο. Σε πλήρη αντίθεση με αυτό, θα δούμε αυτήν εδώ τη χτένα από ελεφαντόδοντο. Κατασκευάστηκε περίπου το 1320 στο Παρίσι και πάνω του παρουσιάζει το τελετουργικό, ας το πούμε, του φημισμένου γαλλικού αριστοκρατικού φλερτ. Μια τέτοια χτένα, η συγκεκριμένη κιόλας είναι τρομερά σπάνια, καθώς δεν έχει το παραμικρό σπάσιμο, δοριζόταν από τον αριστοκράτη εραστή στην αγαπημένη του, έπειτα από κάποια ερωτική τους περιπέτεια, ώστε να χτενίσει τα μαλλιά της, ταυτόχρονα για να τον θυμάται και φυσικά για να τα λέμε όλα, για να μοστράρει και τον πλούτο του. Προσοχή, εδώ δεν μιλάμε για συζύγους που αντάλλασαν διάφορα δώρα έτσι κι αλλιώς, όπως κοσμήματα κλπ, αλλά για εραστές. Το συγκεκριμένο ήταν ένα δώρο που κανείς δεν θα μπορούσε να κατηγορήσει μια νεαρή για την κατοχή του. Και αν μάθετε πόσες τέτοιες χτένες κυκλοφορούσαν την εποχή εκείνη στη Γαλλία, ίσως αναθεωρήσετε κάπως την εικόνα σας για το Μεσαίωνα. Και μια που λέμε για εραστές και ερωμένες, δείτε λίγο και αυτό το κομμάτι ξύλου. Είναι όντως ένα απλό ξύλο που βρέθηκε στο Μπέργεν της Νορβηγίας, χρονολογείται περίπου στο 1300, δεν φαίνεται να είχε καμία χρηστικότητα και πάνω του γράφει «Αγαπώ τη γυναίκα αυτού του άνδρα τόσο πολύ που η φωτιά μου φαίνεται κρύα και είμαι φίλος αυτής της γυναίκας». Εδώ δεν θέλει και πολύ για να υποθέσουμε τι γίνεται, προφανώς ο άνδρας αυτός καθόταν δίπλα στη φωτιά και σκεφτόταν τον ανεκπλήρωτο ερωτά του, χαράσσοντας το παραπονό του πάνω στο ξύλο όπως συμβαίνει μερικές φορές μέχρι σήμερα στα παγκάκια σε πλατείες και πάρκα. Αν και η εποχή ήταν τόσο διαφορετική, οι κοινωνίες επίσης πολύ διαφορετικές, φαίνεται ορισμένοι τρόποι έκφρασης δεν έχουν αλλάξει και πολύ. Για το τέλος κράτησε ένα έβριμα που έχει να κάνει με τους παρεξηγημένους από ό,τι φαίνεται σκληρούς, απαθείς Γερμανούς όπως τους έχουν πολλοί στο μυαλό τους στην Ελλάδα. Αυτή η διακοσμητική σέλα λόγου βρέθηκε στο Τράτσμπεργκ της Αυστρίας, χρονολογείται περίπου την ίδια εποχή με τα προηγούμενα ευρήματα και είναι φτιαγμένη από ξύλο και δέρμα. Το ωραίο με αυτή τη σέλα είναι ότι είναι κάπως πιο προσωποποιημένη, μας δίνει δηλαδή κάποια στοιχεία του ζευγαριού ή του τριγώνου τέλος πάντων, αφού πάνω της έχει σχεδιασμένο έναν άνδρα με μούση, δίπλα του κάποια γυναίκα που κρατάει ένα γεράκι και παραδίπλα μια άλλη γυναίκα που κρατάει έναν πάπυρο. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς πόσοι συμμετείχαν σε αυτό το love story, πάντως κοντά σε αυτές τις φιγούρες υπάρχει και μια επιγραφή στην όχι και τόσο ερωτική γερμανική γλώσσα εδώ που τα λέμε και γράφει «Ελπίζω για το αγαπημένο καλοκαίρι. Περίμενε να έχεις προθυμία να με στηρίξεις. Χαμογέλασε έρωτα, χαμογέλασε». Όποια και αν είναι η ιστορία που κρύβεται από πίσω, όσα άτομα και αν συμμετείχαν, φαίνεται πως και σε αυτή την πλευρά της Ευρώπης οι άνθρωποι του Μεσαίωνα δεν δίσταζαν να εκφράζουν ελεύθερα τα συναισθήματά τους. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Αν σας άρεσε αυτό το ανάλεφρο θέμα, γράψτε το στα σχόλια, εμένα μου άρεσε αρκετά. Αν δεν σας άρεσε και πάλι γράψτε το και εγώ να σας υπενθυμίσω τώρα την ιστοσελίδα του καναλιού όπου μπορείτε να βρίσκετε διάφορα ανάλογα θέματα αλλά και τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να στηρίξετε τη δουλειά που κάνουμε σε αυτό το κανάλι και θα τους βρείτε στο κουτί της περιγραφής. Κάπου εδώ λοιπόν σας χαιρετώ και τα ξαναλέμε στο επόμενο επεισόδιο.